αλλά κάπου εκεί κοντά στις 10 του μήνα που θα έχει περάσει και η Αφροδίτη στους διδύμους, νομίζω ότι θα αρχίσετε να θυμάστε ότι υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι στη ζωή σας πέρα από τους συνεργάτες σας και όλους τους ανθρώπους με τους οποίους δουλεύετε μαζί, και υπάρχει βέβαια και ο έρωτας. Και με την Αφροδίτη και το Δία στους διδύμους, το υπόλοιπο του Μαΐου, αν μη τι άλλο, αρχίζει λίγο έτσι να διευκολύνει μια κατάσταση και σε ό,τι έχει να κάνει με τη διάθεσή σας, διευκολύνει την κατάσταση και για νέες γνωριμίες όμως. Κάποιες από αυτές μπορεί να προέρχονται από το φιλικό σας κύκλο ή να σας κάνει ένα προξενιό, ένας φίλος ας πούμε. Προσέξτε βέβαια μην μπλέξετε τις φιλίες με τους έρωτες, είναι επίσης μία από τις παγίδες, κυρίως κοντά στις 25 του μήνα. Η γεννημή 25 Ιουλίου, λίγο πιο προσεκτικά σε καινούριους έρωτες στην έκλειψη της 25ης Μαΐου. Πάμε να δούμε τους Παρθένους, που μέχρι τις 10 Μαΐου οι προοπτικές γενικώς προσωπικά σας είναι πραγματικά ανθυρές και μπορεί να κάνετε και μια και γνωριμία σε ένα ταξίδι μακρινό. Μπορεί ο έρωτας να σας βάλει σε μια διαδικασία να ταξιδέψετε επίσης. Γενικώς μέχρι τις 10 του μήνα όλα τα σενάρια, τα θετικά, είναι ανοιχτά. Μετά τις 10 του μηνός, απλά νομίζω ότι αρχίζετε να μην ασχολείστε τόσο πολύ. Όχι ότι σταματάτε να είστε ερωτευμένοι όσοι ερωτευθήκατε ή όσοι έχετε σχέση να τα πηγαίνετε καλά. Απλά δεν είναι τόσο προτεραιότητα το κομμάτι το ερωτικό στο υπόλοιπο του Μαΐου, εκτός από το πρώτο δεκαήμερο. Πάμε να δούμε τους ζυγούς, που με την Αφροδίτη και το Δία στους διδύμους, ένα φιλικό ζώδιο προς το δικό σας, ζώδιο του αέρα, ο έρωτας έχει γεύση περιπέτειας, εξωτική γεύση θα έλεγα, και ταξιδιού επίσης. Δηλαδή είναι μετά τις 10 του μήνα ένα διάστημα που μπορεί να κάνετε καινούριες γνωριμίες με ανθρώπους που μπορεί να έχουν διαφορετική κουλτούρα, πιθανώς και εθνικότητα από εσάς, ή μπορεί να ταξιδέψετε και να γνωρίσετε τον έρωτα σε ένα από τα ταξίδια σας, ή μπορεί να αποφασίσετε να κάνετε μια εκδρομή, ένα ταξίδι με τον σύντροφό σας και να περάσετε υπέροχα. Γενικώς ο Μάιος είναι από τους πολύ καλούς μήνες και στον ερωτικό τομέα και πρέπει να τον εκμεταλλευτείτε. Είπαμε κυρίως μετά τις 10 του μηνός. Πάμε να δούμε τους Σκορπιούς, που έχετε μια έκλειψη νέα σελήνη απέναντί σας στο ζώδιο του Ταύρου. Η γεννημένη κοντά στις 9, 10, 11 Νοεμβρίου μπορεί να έχετε μια καινούρια γνωριμία, μπορεί να προκύψει ένας καινούριος καρμικός έρωτας. Μπορεί να αποφασίσετε επίσης ένα ξεκαθάρισμα με τον Άρη σε όλη τη διάρκεια του μήνα στο ζώδιο του Ταύρου, ένα ξεκαθάρισμα στα ερωτικά σας. Και γενικώς είναι ένας μήνας που έχετε έντονο σεξ απείλ. Υπάρχει όμως και μεγαλύτερη ένταση στις σχέσεις. Και η ένταση όταν βγαίνει σε ερωτικό επίπεδο, μια χαρά είναι, μην βγαίνει σε άλλα επίπεδα. Προσέξτε περισσότερο. Πάμε να δούμε τους τοξότες, που οι προοπτικές του Μαΐου είναι ευχάριστες, κυρίως μετά τις 10 του μήνα που μπαίνει και η Αφροδίτη στο ζώδιο των διδύμων και συναντά τον κυβερνήτη σας Δία. Η συνάντηση κορυφής θα είναι 27 Μαΐου, μετά την έκλειψη που είναι στο ζώδιό σας. Άρα ο Μάιος, αν μη τι άλλο, έχει πολλές και διαφορετικές επιλογές στο κομμάτι των ερωτικών. Θεωρώ ότι έχει και πολύ θετικά σενάρια. Η μόνη που πρέπει να προσέξετε είστε όσοι είστε γεννημένοι κοντά στις 25 Νοέμβρη. Την έκλειψη στο ζώδιό σας μπορεί να ερωτευτείτε κάποιον που ίσως σας κρύβει κάτι. Εκεί θέλει μια μεγαλύτερη έτσι, προσοχή. Και πάμε να δούμε τους εγώκερους, που ο έρωτας πραγματικά σας παίρνει το μυαλό. Μπορεί να έχετε εξελίξει σε μια σχέση, αποφάσεις για μια σχέση, ή μπορεί να υπάρχει μια πολλά υποσχόμενη νέα γνωριμία μέσα στο πλαίσιο του Μαΐου. Κυρίως η γεννημένη κοντά στις 10 Ιανουαρίου μπορεί να προκύψει έτσι ένας έρωτας στη ζωή σας. Νομίζω ότι είσαστε και σε φάση να ερωτευτείτε όσοι δεν έχετε σχέσεις. Από την άλλη πλευρά, ωραίος μήνας να τονώσετε ερωτικά τη σχέση σας. Πάμε στους υδροχόους, που ο Μάιος είναι από τους πλέον ερωτικούς μήνες για το δικό σας ζώδιο. Αφροδίτη και Δία στους διδύμους, μέσα στον τομέα που έχει να κάνει με τα ερωτικά, νομίζω ότι αναβαθμίζουν, αν μη τι άλλο, τις προοπτικές σας. Είναι ένας μήνας που μπορεί να φέρει καινούριες γνωριμίες για όσους είστε μόνοι και στο ψάξιμο. Μπορεί να τονώσει ευχάριστα μία ήδη υπάρχουσα σχέση, το γάμο σας. Και γενικώς είναι ένας μήνας που μπορείτε να το ρίξετε και λίγο έξω, να διασκεδάσετε και να περάσετε καλά με τον σύντροφό σας. Και πάμε στους ηχθείς. Θα έλεγα ότι μέχρι τις 10 θα χαρείτε περισσότερο. Δηλαδή υπάρχουν έτσι κάπως καλύτερες προοπτικές. Ενώ οι γνωριμίες που μπορεί να κάνετε μέχρι τις 9-10 Μαΐου είναι πιο ενδιαφέρουσες σε σχέση με αυτές που μπορεί να προκύψουν μετά. Από την άλλη πλευρά, αυτό ισχύει πιο πολύ για τους αδέσμευτους, ότι οι προοπτικές μετά είναι λίγο ουδέτερες ή δεν είναι, τέλος πάντων, καταπληκτικές. Για σας ο καλύτερος μήνας στα ερωτικά θα είναι ο Ιούνιος και ο Ιούλιος, άρα κάντε λίγο υπομονή. Οι δεσμευμένοι βέβαια, παντρεμένοι, δεν νομίζω ότι θα έχετε θέμα το Μάιο και μετά τις 10 του μηνός. Αυτά λοιπόν τα ερωτικά του Μαΐου.
Τι διαβάζεις? Διαβάζω με τρομερή αφοσίωση το βιβλίο της κυρίας που κάθεται δίπλα σου, της Ρένας Ρώση Ζαΐρη, με τίτλο, ακούστε, θα με καταλάβετε όλες τώρα, «Επάγγελμα γονέας, μέχρι εδώ καλά, από κάτω, πανεύκολο». Όχι και πανεύκολο. Άνοιξα στην τύχη το βιβλίο σε ένα σημείο που έλεγε «Γιατί το παιδί μου εκδηλώνει επιθετική συμπεριφορά». Τι μπορεί να σημαίνει δηλαδή με λίγα λόγια αυτό, ότι συγγνώμη κιόλας, καλώς ήρθατε, μπήκα κατευθείαν στο θέμα γιατί πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ. Ελένη μου, καλώς ήρθα. Θέλω να σου πω πριν αρχίσουμε ότι είχα έρθει στην εκπομπή σου με μωρούλια, τότε που δούλευα ως νηπιαγωγός. Θα είναι 10 χρόνια, θα είναι 12 χρόνια. Και 15 να πεις εδώ ήμουνα. Πρόσεξε. Και 20 να πεις πάλι εδώ ήμουνα. Επειδή εγώ λέω πάντα την αλήθεια, θέλω να σου πω ότι είσαι ακόμα πιο όμορφη και λάμπεις περισσότερο. Άρα αυτό σημαίνει ότι είσαι ευτυχισμένος. Και για αυτό που λέω πάντα. Και με τα μωρά σου, ευτυχισμένος γονέας είναι